Μα τώρα είσαι μικρό. Κάποιες ονομάσεις πήγαινε αυτή. Και δεξί πήγαινε. Μανά μου. Νευρία θα μας πει. Μανά. Αν μπορείς, ναι. Έλα, τελειώσε. Πιο κάτω. Έως ένα στήριο. Ναι, πολύ, α. Έως σύλλος, εγώ. Μαξ, no. Άντε, εντάξει, τελειώσαμε. Έχουμε. Μαξ, έλα. Έλα. Sit. Good boy. Good. Stay. Ναι. Έσα σε χάντεψε. Πρέπει να βρεις. Ξέρω πια. Έχουμε κοπέλα. Συγγνώμη, μην πεις. Εγώ είπα. Έχουμε κοπέλα. Δίπλα, από το σπίτι μας το ίδιο. Ναι, θέλει. Ναι, αλλά έχει πιο μαλλιούρο το. Ναι, αλλά δεν μπορεί όταν θέλει ο Μαξ. Είναι μόνο όταν θέλει Τζιν, η Φιλιππιά. Όταν η κοπέλα θέλει... Ναι, η κοπέλα δίπλα από το σπίτι είναι για τον Μαξ. Right. So, θα βρεθεί ο Μαξ, βράμε στην κοπέλα. Ναι, αλλά δεν μπορεί, δεν είναι όταν θέλει ο Μαξ. Όταν θέλει η κοπέλα. Ναι, μπορεί να γερώσει. Όταν θα είναι γερός της κοπέλας, ο Μαξ μην ανησυχεί. Όταν η κοπέλα είναι έτοιμη, ο σκύλος γίνεται έτοιμος. Θα ρωτήσουμε αύριο, υπόψη, τώρα πρέπει να πάμε σπίτι να δούμε. Ναι, άντε, Μάξα να κάνουμε γραφείο στην οικιακή ο σκύλος. Ήβραμε στην κοπέλα, είναι φιλία για να γλιτώσει. Για να γλιτώσει. Κάνει γόρι, πώς είναι. Να μας δω στο YouTube, να κάνεις.